Ξεκινήσαμε να πάμε μια βόλτα. Η ώρα είναι 10:30. Μπορείτε να δείτε, φαίνεται ότι είναι απογευματάκι. Εδώ ξημερώνει η ώρα 9 το πρωί και νυχτώνει 3:30. Οπότε για να πάτε βόλτα πρέπει να ξεκινήσετε λίγο γρήγορα και να είστε λίγο βιαστικοί σχετικά, διότι όταν νυχτώνει 3:30 δεν προλαβαίνει να δεις αρκετά πράγματα. Αυτός είναι ο καινούριο μας φίλος και γείτονας. Λοιπόν, αυτή είναι η πύλη Βύρου, η οποία είναι μέρος του εκτεταμένου αμυντικού συστήματος του 13ου αιώνα της πόλης του Ταλίν. Ένα μέρος της πύλης καταστράφηκε για να επιτρέψει την κυκλοφορία με άλογα. Τώρα η περιοχή γύρω από την πύλη είναι χώρος για μαγαζιά, εστιατόρια, αυθοπολία. Φαίνεται πάρα πολύ όμορφο. Πάμε μέσα να δούμε την πόλη. Το αμυντικό τείχος ήταν 2,4 χιλιόμετρα και είχε 46 πύργους. Τώρα υπάρχουν μόνο 20 πύργοι και το τείχος είναι 1,9 χιλιόμετρα, αλλά πάλι είναι και εντυπωσιακό. Είμαστε στην πλατεία Ελευθερίας, στη νότια μεριά του Ταλίν της Εσθονίας. Εδώ γίνονται διάφορες παρελάσεις όπως και συναυλίες, και εδώ υπάρχει η στήλη της νίκης που έγινε για τον εορτασμό της ανεξαρτησίας της Εσθονίας για τον πόλεμο του 1918 μέχρι 1920. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή η στήλη της νίκης είναι υπό ανακαίνιση, οπότε είμαστε λίγο αντυχοί. Έχουμε άλλα πράγματα όμως να δούμε. Πάμε να συνεχίσουμε. Βρισκόμαστε στον πύργο Τουμπέα, ο οποίος χτίστηκε το 1219 από Δανούς κατακτητές και του έδωσαν το όνομα Τανίν Λινίνους, εξού και το όνομα της πόλης Ταλίν. Λοιπόν, τώρα στεγάζεται το κοινοβούλιο μέσα. Δεν μπορούμε να μπούμε μέσα, αλλά είναι αρκετά εντυπωσιακός. Πίσω μου βρίσκεται ο καθεδρικός ναός του Αλεξάνδερ Νεύσκι. Βρίσκεται επίσης στο λόφο Τουμπέα. Ο καθεδρικός ναός Αλεξάνδερ Νεύσκι είναι ένα σχετικά πρόσφατο κτίριο στη μεσαιωνική παλιά πόλη. Ολοκληρώθηκε μόλις το 1900. Έχει ξεχωριστούς μαύρους κύονες κρεμμυδίου που μπορούν να εντοπιστούν εύκολα από όπου να πάτε στο Ταλίν. Οι επισκέπτες μπορούν να μπουν στο ναό
αν και πρέπει πρώτα να ελέγξετε τις ώρες εξυπηρέτησης των πολιτών, διότι η εκκλησία είναι ενεργή και δεν μπορεί να μπείτε όποια ώρα θέλετε μέσα. Θα πάμε να δούμε αν μπορούμε να μπούμε μέσα, να σας δείξουμε πώς είναι. Αν θέλετε να βγάλετε ωραίες φωτογραφίες από το Ταλίν, μπορείτε να επισκεφτείτε το σημείο Κουτουότσα που βρίσκεται στην ανατολική μεριά του λόφου Μπέα. Από εδώ μπορείτε να βγάλετε ωραίες φωτογραφίες, τις στέγες όλων των σπιτιών καθώς και όλους τους πύργους του Ταλίν. Οι φίλοι του Instagram θα λατρέψουν αυτό το σημείο, οπότε πρέπει να το επισκεφτείτε. Και από ό,τι βλέπετε έρχεται πάρα πολλοί κόσμος για να βγάλει τις φωτογραφίες του. Κοιτάξτε πόσους κόσμος. Η εκκλησία του Αγίου Ολέφ που είναι πίσω μας είναι ένα από τα μεγαλύτερα μεσονικά κτίρια του Ταλίν. Χτίστηκε το 1200 και είναι αξιοσημείωτο λόγω του ψηλού πύργου που υπάρχει εκεί πάνω. Μπορείς να βγεις, να βγάλεις φωτογραφίες, αλλά είμαστε λίγο άτυχοι. Είναι ανοιχτό μόνο από την 1η του Απρίλη μέχρι τις 31 του Οκτώβρη. Έχει ύψος 156 μέτρα και μπορεί να βγεις από τις σκάλες. Είναι αρκετά σκαλιά, οπότε αλλά αξίζει η θέα, μπορείτε να βγείτε να το δείτε αν έρθετε σε καλοκαιρινή περίοδο. Λοιπόν, είμαστε λίγο άτυχοι, τι να κάνουμε. Shit happened.
ταξίδι μας στο Ταλίν της Εσθονίας τελείωσε. Περάσαμε 3 όμορφες μέρες. Το κλίμα είναι πάρα πολύ χριστουγεννιάτικο. Αν και κάνει πάρα πολύ κρύο, πρέπει να ντυθείτε πάρα πολύ καλά. Τώρα άρχισε να χιονίζει λίγο. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε μια εγγραφή εδώ, πατάτε το καμπανάκι για να δείτε τα επόμενα μου βίντεο. Γεια σας!